Έλα, ναι, γεια! Give a rhythm to me, and I give a rhythm to you. Give a rhythm to me, Με παλαμάκια παρακαλώ. and I give a rhythm to you. Πάμε! Τέλεια. Ένα μικρόφωνο για να εξετάσουμε τον κύριο. Εγώ σας λάτρεψα. Είναι ανοιχτό, καλησπέρα. Πολύ ανοιχτό. Όσο δεν φαντάζεστε. Καταρχήν, κυρία Επιτροπή, Κυρία Επιτροπή, μιλάει σε σένα μιλάνε. Είναι η άποψή αντίπατρη. σας, παιδιά, συγγνώμη, δεν με ενδιαφέρει. Ήρθα να ευχαριστήσω το κοινό της Πάτρας για την αγάπη που μου δείχνει και της Αθήνας βέβαια και του καναλιού σας που με βγάζει και έξω από τα σύνορα. Παίζω που ζω και τραγουδάω, one man show. Αυτά. Θέλετε να μιλήσουμε κι εμείς? Μόνο που δεν είχα τώρα. Ας το τελειώσει, παιδί μου. Θέλετε να πείτε κάτι άλλο? Ευχαριστούμε. Ήσασταν στο καρναβάλι της Πάτρας στο... Μάλιστα, ναι. Το είδατε. Που κάνατε αυτή την κίνηση με το μαλλί. Έκανα πάρα πολλές κινήσεις, χορευτικά νούμερα. Αυτό με το μαλλί μπορείτε να μας το κάνετε? Που... Πάμε! Αυτό. Αμάν. Πρέπει να το μάθω κι εγώ αυτό. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Θεά αγάπη, αυτή είναι θεά αγάπη. Και όταν το τέλειο. Έλα, Ηλία, δώσε. Δίνω. Μόνο εγώ δίνω. Έλα. Ωραίο. Το είδαμε. Τέλεια. Κάνω και μιμήσεις εδώ μεταξύ. Για πείτε. Εγώ θέλω να μου Ναι. κάνετε το Βασίλη Καρά. Όχι, μπορώ, κάτσε γιατί γιατί δεν φτάνουμε στα άκρα. Θα σας κάνω κάτι που μου βγαίνει τώρα. Για με πάμε. παλαμάκια. Μία Ζωζό Σαμπουτζάκη που λέει κι όλα τα χάλασα και στα αισθήματα σήκωσα ένα στήμα. Θέλω τη θάλασσα, θέλω τα κύματα και το διάστημα. Πολύ διάστημα. Ζωζό. Ζωζό. Τι ζώδιο είστε? Τοξότης. Α, και την καιρούλης. Εμείς ταιριάζουμε. Κανέναν άντρα κάνετε, Σπύρο? Elvis Presley. Σου λέει τίποτα αυτό? Ναι. It's now or never, kiss me my darling. It's now or never, forever. It's now or never, kiss me my darling. Θεά. It's now or Θεά, never, θεά, to θεά. you and to me. It's now or never. Θεά. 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 Είσαι θεά, αγάπη μου.
Σιωπή, σκασμός. Παιδιά, ησυχία γιατί θα ψηφίσουμε. Σκασμός. Ευχαριστώ. Η Επιτροπή Μιλάω θα κάνει εγώ. σοβαρή δουλειά επιτέλους. Ζυπ. Μόνο που δεν είχα τον Μπουζοκάκη να σας πέσω κάποιο τραγούδι έτσι να δείτε τι γίνεται. Εντάξει, δεν χρειάζεται, μην το βαρύνουμε. Βαμβακάρι, φαντάζομαι τέτοιο. Σπύρο. Τα πάντα, τα πάντα. Σπύρο, Ο Μάκας του Βοτανικού. πιστεύω ότι εγώ και ο Βαγγέλης θα σε κόβαμε, αλλά νομίζω ότι Θα σας καθαρίσω, θα μας, σας Για να με κόψω, κόψεις, θα σου είπα πάω την αρχή, δεν είναι μας κόψεις. έκανες να Εγώ, αλλάξουμε κάτσε, γνώμη. κάτσε. Μας έκανες να... Εγώ, να, έλα Σπύρο, τώρα, άκουσέ έλα με, τώρα, έλα. μας έκανες να αλλάξουμε γνώμη. Κάτσε εδώ. Μίλα για τον εαυτό σου. Ναι, εμένα τουλάχιστον. Δεν συμμετέχω. Ναι, ναι, Εσύ ναι. δεν γιατί συμμετέχεις. Δεν συμμετέχω. Ωραία. Γιατί αγόρι μου, κάτσε. Λοιπόν, θέλουμε λοιπόν να Είδες ψηφίσουμε. λοιπόν. Χαίρετε. Εσύ, Βαγγέλη, δεν θέλεις να ξαναδείς Ναι, τον τώρα Σπύρο. με το κομπλεξικό Δεν το συμμετέχω. περίμι Δεν ποτό. συμμετέχει, Αντίθετο. Λοιπόν, τι να σου κάνω. Ο Βαγγέλης ναι. δεν συμμετέχει, έχουμε Ναι, δεν γίνει λίγο... πειράζει. Και στήκαμε. Λοιπόν, Συμμετέχουμε μόνο. για